Κανονικά θα έπρεπε τώρα να πηγαίναμε σε διαφημίσεις, αλλά χρονιάρες μέρες, έτσι τέλος πάντων, θα πάρουμε λίγο παραπάνω. Η κυρία Κοντού είναι εδώ μαζί μας. Ο Τσίνα Κοντού είναι νευροεπιστήμονας, για να το πω σωστά, Business Development Manager. Γεια σας, καλημέρα. Γεια σας. Πώς είμαστε? Καλά, εσείς? Καλά, μια χαρούλα. Ρωτάω τους πάντες αν κοιμούνται και πόση ώρα κοιμούνται, γιατί κάναμε μια συζήτηση χθες μαζί με την κυρία Κοντού και της είπα: εγώ κοιμούμαι μόνο 3 με 4 ώρες την ημέρα. Και μου είπατε αυτό που κάνετε είναι λάθος. Σωστά? Είναι λίγο. Είναι πολύ λίγο. Ο ύπνος είναι πολύ σημαντικός και όλοι ξέρουμε ότι είναι πολύ σημαντικός ο ύπνος. Αλλά εμείς τι κάνουμε είναι μελετούμε τον ύπνο για να κατανοήσουμε την υγεία του εγκεφάλου μας. Γιατί οι πληροφορίες που παίρνουμε από τον ύπνο είναι πολύ σημαντικές για να μας πούν, για παράδειγμα, πώς εξελίσσεται μια νόσος ή πώς κάποιος ανταποκρίνεται σε θεραπείες. Έτσι, χρησιμοποιούμε τον ύπνο σαν εργαλείο για να κατανοήσουμε την υγεία μας. Μάλιστα. Τώρα, το πώς, τι καταγράφετε, δηλαδή να μου πείτε για τη συσκευή που κρατάτε, αλλά πώς καταγράφονται και τι ακριβώς καταγράφετε μέσα στο βράδυ. Για να μετρήσει κάποιος τη δραστηριότητα του εγκεφάλου κατά τη διάρκεια του ύπνου, πρέπει να χρησιμοποιήσει ηλεκτροεγκεφαλογράφημα ή αλλιώς EEG, που είναι βασικά η μέθοδος καταγραφής της ηλεκτρικής δραστηριότητας. Για να το κάνει κάποιος αυτό, πρέπει να πάει σε κλινική ύπνου, όπου να περάσει χρόνος μια νύχτα σε κλινική, καλωδιωμένος με πάρα πολλά καλώδια, ηλεκτρόδια, γόμες, και να κοιμηθεί εκεί. Που αυτό δεν είναι φυσικός ύπνος. Είναι σε ένα ξένο περιβάλλον, σε ένα ξένο κρεβάτι. Δεν μπορούμε να πάρουμε την αντιπροσωπευτική εικόνα του τι συμβαίνει στον εγκέφαλο. Έτσι, εμείς στην Beacon Biosignals έχουμε αυτήν τη συσκευή που ονομάζεται WaveBand, την οποία τη χρησιμοποιούμε στο πλαίσιο κλινικών μελετών και ακαδημαϊκών ερευνών, και την παίρνει κάποιος σπίτι του και κοιμάται. Είναι πολύ ελαφριά, είναι απαλών ύφασμα. Θα σας την βάλω και να σας την δώσω να την βάλετε κι εσείς. Τέλεια. Μπαίνει έτσι και κάποιος μπορεί να κοιμηθεί με αυτήν τη συσκευή σπίτι του, στο κρεβάτι του, στο οικείο του περιβάλλον. Και καταγράφει την ηλεκτρική δραστηριότητα του εγκεφάλου με ακρίβεια αυτής που παίρνει σε μια ναι. Να σας το λερώσω όμως, γιατί είμαστε. Βάλτε το. Αντιλαμβάνεστε ότι πόσο εύκολα μπαίνει, πόσο. Και κάποιος κοιμάται έτσι. Και μπορούμε να μετρήσουμε τη δραστηριότητα του εγκεφάλου και να πάρουμε πάρα πολλές πληροφορίες, έτσι ώστε να είναι πιο αντιπροσωπευτικές του ύπνου κάποιου στο σπίτι. Μια φορά, για παράδειγμα, είναι μια διαδικασία που κάνεις για ένα χρονικό διάστημα μέχρι να καταγράψεις και εξαρτάται και τι ψάχνεις να βρεις, ας πούμε. Ακριβώς. Το κάνουμε στο σπίτι πολλές συνεχόμενες νύχτες, που είναι κάτι που δείχνει ακόμα πόσο πιο αντιπροσωπευτικό είναι, γιατί από νύχτα σε νύχτα διαφέρει ο ύπνος μας. Σωστό. Και το χρησιμοποιούμε με διάφορους τρόπους. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να κοιμηθεί με αυτό σπίτι, μετά να ξεκινήσει μια θεραπεία και να δούμε πώς αλλάζει ο ύπνος μετά τη θεραπεία. Και να δούμε αν είναι αποτελεσματική, ή για παράδειγμα, κάποιος μπορεί να κοιμηθεί μαζί του και να αναλύσουμε τον ύπνο του και να δούμε κάποια στοιχεία. Δηλαδή, ψάχνουμε βιολογικούς δείχτες, biomarkers τους ονομάζουμε. Το οποίο μπορεί να μας πει ότι κάποιος μπορεί να ανταποκριθεί στη θεραπεία ή κάποιος έχει κάποια χαρακτηριστικά στον ύπνο του που δείχνουν ότι μπορεί να μην ανταποκριθεί στη θεραπεία όσο καλά. Για ποιες ασθένειες, για παράδειγμα, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, ενώ για να δεις αν ανταποκρίνονται σε οτιδήποτε έχει αλλαγές στον ύπνο, που είναι πάρα πολλές ασθένειες που έχουν αλλαγές στον ύπνο. Κυρίως το χρησιμοποιούμε σε νευροψυχιατρικές ασθένειες όπως το κατάθλιψη ή αχώδεις διαταραχές, σε νευροεκφυλιστικές ασθένειες όπως το Parkinson's ή το Alzheimer's, αλλά και σε άλλες διαταραχές ύπνου όπως η ναρκοληψία και η ιδιοπαθής υπερυπνία. Μάλιστα. Τώρα, αυτό είναι σε μελέτες εργαστηρίων αυτή τη στιγμή, έτσι δεν είναι? Ναι. Δηλαδή, δεν το βρίσκω εγώ στο εμπόριο να το αγοράσω ή δεν μου το δίνει ο γιατρός μου εμένα? Όχι, αυτή τη στιγμή δεν είναι εμπορικό προϊόν. Το διανέμουμε μέσα σε κλινικές μελέτες και ακαδημαϊκές έρευνες. Συνεργαζόμαστε με φαρμακευτικές εταιρείες που έχουν κλινικές δοκιμές για διάφορα φάρμακα και έτσι το χρησιμοποιούν στις δικές τους κλινικές δοκιμές για να δουν την αποτελεσματικότητα διαφόρων φαρμάκων. Αποτελέσματα μέχρι τώρα, τι λαμβάνετε από όσους το έχουν δοκιμάσει? Πάρα πολλά δεδομένα, γιατί στο τέλος της ημέρας παίρνουμε αντικειμενικές μετρήσεις, τις οποίες χρησιμοποιούμε για να υποστηρίξουμε υποκειμενικές αναφορές που βγαίνουν από αυτές τις κλινικές δοκιμές. Ειδικά στις νευροψυχιατρικές ασθένειες, όπως την κατάθλιψη. Πολλές φορές τα αποτελέσματα, για να κρίνει κάποιος ότι ένα φάρμακο είναι αποτελεσματικό, του κάνουν συνέντευξη ή δίνουν ερωτηματολόγια και ρωτούν ερωτήσεις του τύπου:
τις τελευταίες 2 εβδομάδες, πόσες φορές ένιωσες λύπη. Και αυτό είναι κάτι που μπορεί να επηρεαστεί από πάρα πολλούς εξωτερικούς παράγονες. Δηλαδή, βρήκα κίνηση το πρωί που οδηγούσα, ή πια καφέ το πρωί, βρέχει έξω. Ενώ με αυτόν τον τρόπο παίρνουμε αντικειμενικές μετρήσεις για να υποστηρίξουμε αυτές τις υποκειμενικές αναφορές που βλέπεις σε αυτές τις κλινικές μελέτες. Μπράβο σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που έχουμε Κύπριους επιστήμονες που διαπρέπουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Απολογούμε στη Μαρία που σας καθυστέρησα. Σας ευχαριστώ. Καλή χρονιά, εύχομαι. Καλή χρονιά. Και θέλω να τα λέμε. Ξέρω ότι έρχεσαι σπάνια. Μόνο τις γιορτές, μια φορά. Ωραία. Ας είμαστε εδώ καλά από το Θεό, μπορεί να ξαναπούμε και του χρόνου. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.